Βγαίνω σιγά σιγά, δεν μπορούσα να περπατήσω κιόλας. Πήγαινα έτσι, πόνο και εδώ. Πάω κοντά, έτσι τόσο. Πάνω του φίλου στο χέρι, μου το πέταξε στο χέρι μου. Ποιος ήταν? Ο Άγιος Νεκτάριος. Μου πέταξε στο χέρι έτσι, δεν ήθελε. Μου παίρνει το χέρι μου, το φυλάει. Τι περίεργο πράγμα είναι αυτό. Τι να κάνω. Αν είναι ο Άγιος Νεκτάριος, πρέπει να είναι ωστά. Σάρκα δεν πρέπει να είναι. Πώς είναι η σάρκα, που έχει πεθάνει, είναι ωστά. Πώς θα είναι. Τι να κάνω τώρα χρόνο. Πού να ξέρω εγώ τι πραγματικά είναι άειλος ή αν είναι σάρκα. Αμέσως, γιατί ο πνιγμένος από τα μαλλιά πιάνεται. Πάω κοντά γεροντά μου και του χαϊδεύω το προσωπάκι. Και του λέω, γεροντάκο μου, γεροντάκο μου, το προσωπάκι σου μοιάζει η ίδια εικόνα του Αγίου Νεκταρίου. Ναι ή όχι. Μόλις το πηγικό, του πιάνω τα χέρια μου έτσι στις γονίσεις και λέει, δεν σ' αφήνω να φύγεις, του λέω. Έχω καρκίνο, θα πεθάνω. Μάνα δεν έχω να κρατήσω, ας πει κάνει καλά το παιδί μου. Βοήθησέ με, του λέω. Σταύρωσέ με, σε παρακαλώ. Με σταύρωσε και είπε δύο λόγια, δεν θυμάμαι τι είπε. Μετά ανοίγει την αγκαλιά του και μας πάρει τα δεξιά και αριστερά. Παίρνω θάρρος εγώ που με αγκάλιασε και αμέσως λοιπόν πάνω τον αγκαλιάσω εγώ. Όταν τον έπιασα, έπιασα σάρκα. Το πιάνω. Καταλάβατε. Και αφού με αγκαλιάσει, δεν νιώθω το σώμα του, με αγκαλιάσει και μας πάσει και εδώ. Παίρνω και εγώ θάρρος που με αγκάλιασε, θα τον αγκαλιάσω κι εγώ. Πάλι λοιπόν θα τον αγκαλιάσω κι εγώ. Όπως θες ήταν. Βάλω τα χέρια μου και σας πιάνω έτσι και τα χέρια έφταναν πίσω. Έγινε άειλος. Ό,τι είχα τη σκέψη μου εγώ, πανερώθηκε εκεί. Το καταλάβετε γέροντα. Α, λέω, αυτός. Μη φύγει σε παρακαλώ. Πες μου να λέει όχι, αν θα πεθάνω θα ζήσω. Δεν θα με νοιάξει. Είναι δοκιμασία. Εύχεσαι καλή Ανάσταση. Μα δεν βγαίνει τίποτα άλλο αυτό που μου λέει. Θέλει να περάσει πιο μέσα από μαγιά λείψαν πριν. Δεν πειράζει, πίστης. Και προχωρεί και πάει. Είμαστε 3 άτομα. Προχωρεί. Έχω μερικά κοιμήλια δικά του. Έχω τη ζώνη του, έχω τα γελάκια του, το γονάτι του, τα γελάκια του κλπ. Όλα αυτά. Ένα μπαστούνάκι. Πάει λοιπόν, ό,τι έβλεπε, προσκύνησε ο Άγιος, ό,τι έβλεπε εκεί. Όταν δικό του προχωρούσε. Φτάσει σε ένα σημείο που είναι τα γελάκια του. Κάθε εκεί βγάζει ένα ζεύγο γελάκια, όπως είναι αυτά μέσα. Ένα αυτή, ο σκελετός μέχρι εδώ, άλλο δεύτερο αυτή δεν είχε, και ένα γέννη. Οι 3 που είμαστε κοντά έτσι ακριβώς, αυτά από μέσα, πού τα βρήκε λέει, δεν είναι. Τι μου λέει. Πάει πιο κάτω, έχουμε μια εικόνα με το σκουπάκι του Αγίου Νεκταρίου, με οποία την έφτιαξε ο ανιψιός του, Αναστάσιος Κεφαλάς, που πέθανε πρόσφατα με λίγα χρόνια. Και όταν την έφερε την άφησε εδώ, δεν ήμουν εγώ, την παράδειγμα είναι ο κόρησα. Του λέω, γέροντα, εγώ ζήτησα αφορμή να δω, είναι. Αυτός είναι. Αυτή η εικόνα τη ζωγράφησε ο ανιψιός του Αγίου Νεκταρίου, Αναστάσιος Κεφαλάς. Τον βάφτισε ο Άγιος και του έδωσε και το όνομά του. Δεν με κοιτάει όμως καθόλου, το κεφάλι κάτω. Ω, τι κάνει το παιδί μου, καλά είναι. Καλά είναι, ψέμα του λέω. Δεν το δίδα εγώ. Ήρθε στο Παρίσι, γύρισε, μάλιστα. Είναι στη ζωή, μάλιστα. Πόσο χαίρομαι που λέτε για το παιδί μου αυτό. Τα ακούτε. Αυτός πάει. Θα μου πεις γέροντα, ναι ή όχι θα πεθάνω ή θα ζήσω. Είναι δοκιμασία. Έφυγε κανένας, πού πας μέχρι τη ζωή και να θα φάω εγώ πασχαλινό. Όχι. Προχωράει, φεύγει σιγά σιγά. Κρίμα, φεύγετε του λέω γέροντα. Κρίμα σου αγαπάω από 15 χρονό παιδί, λέω. Θυμάσαι, λέω. Που όταν ήρθα 15 χρονό παιδί που με έβαλε μάλλον σε κουρίο για να μην γίνω παπάς, να μην μάθω γράμματα. Και ήρθα και δεν σε πίστευα, δεν σε έβλεπα μόνο με τα μαύρα, με το πανουκαλίμαχο και με το εγκόλπιό σου. Και εγώ θα σε δω με ρούχα χρωματιστά. Σε παρακαλώ πολύ. Δεν μου ήρθα και σε παρακάλεσα να γίνω πάνω και να μου πεις ναι ή όχι. Και μου πεις από τον τάφο θα γίνεις και θα πάρεις και το όνομά μου. Ναι ή όχι. Γιατί δεν μου λες τώρα αυτό το πράγμα. Πες μου ναι ή όχι, να ξέρω τι μαστώ.
είναι δοκιμασία. Παίρνεις, κρίμα που σ' αγάπησα τόσο πολύ. Κρίμα που σ' αγάπησα που μην μιλάς έτσι. Πες μου σε παρακαλώ. Να πεις παραπονεμένο. Τώρα έχω για να κλάψει, να σου πει κάνε καλά το παιδί μου. Γυρίζει πίσω και πάει στην εικόνα του. Σμίγει τις δύο παλάμες. Σκύβει το κεφαλάκι του και λέει, από εκεί που έλεγε Πάτερ Νεκτάριο στην Νεοκόρυφη. Ω παιδί μου Νεκτάριε, μη στενοχωρήσει. Είναι δοκιμασία. Θα γίνεις καλά. Θα γίνει το θαύμα και θα ακουστήσεις όλο τον κόσμο. Και μ' άφησε να ζήσω 27 ολόκληρα χρόνια. Πόσο ετών ήσασταν γέροντα? Τώρα είμαι 77. Πόσα, έξω 50. 27. 50. Ναι, 50 χρόνια. 50 χρόνια. Εδώ και ζω. Όσο είμαι εγώ. Έτσι. Αυτά είναι. Πες μας πώς περνάει η προσευχή μας. Γιατί όταν έφυγα από εδώ να πάω στο νοσοκομείο που με πήρανε, ήρθα Μητροπολίτης, ονομάρισε λοιπά, και πήρα σε ένα τσαντάκι εγώ τα σαβανά μου που είχα πάρει. Λέω, εγώ μπορεί να μην παντρευτεί να ανοίξω οικογένεια, να έχω παιδιά. Δίπλα λοιπόν στο φέρετρό μου δεν θα είναι παπαδιά, δεν ήμουν κοσμικός, και τα παιδιά μου να με κλάψουνε. Έχω όμως χιλιάδες πνευματικά παιδιά. Πρέπει να ετοιμαστώ. Πάω στον Εργολάβο και Βιών, στον Πειραιά, στον Κόβα, και πάω εκεί. Τον Χρήστο, πεθαίνω. Γιατί πάτε Νεκτάρι, έτσι και έτσι. Σώπια δεν σε αφήνω άλλη. Όχι. Φτιάξε μου, σε παρακαλώ, του λέω. Ένα φέρετρο. Και από πάνω βάλεις ένα τζάμι. Γιατί θέλω τα πνευματικά μου παιδιά να με αποχαιρετήσουν. Βάλτε το τζάμι, να μην φοβούνται μήπως κολλήσουν που έχω καρκίνο. Θέλω να περάσουν από κοντά μου τα παιδιά αυτά, γιατί αγάπησα τον κόσμο πολύ από μικρό παιδί. Να με αποχαιρετήσουν. Το φτιάξαμε. Και όταν πήγα να φύγω, πήγα. Και πάνω μια κουβέρτα και μια κουρελού. Λέμα και έχω φτιάξει σπίτι ιερός, αλλά δεν θέλω πολύ πιένες έτσι. Λοιπόν, και λέω παραγωγό. Ποτέ δεν κοιτάξα τον Πάτερ Νεκτάριο. Πάντα με σχισμένα παπούτσια, με σχισμένα δάσα. Ούτε κοιτάω πολλές φορές να κάνω πάγο. Ούτε να πάω, ούτε να κοιμηθώ γέλο. Τίποτα από αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό καμιά φορά κοιμάμαι και σιγαρέτα. Όχι, γιάζομαι. Λοιπόν, όχι το κάνω για άσκηση. Λοιπόν, αλλά στο φέρετρό μου μέσα, και όταν μέχρι η οικογένεια θα μου το τιμάζαν αυτοί, που στον γραβό όμορφα. Και τα παίρνω και τα αγόρασα όλα όμορφα. Και τα έχω τσαντάκι. Πάω να φύγω από το νοσοκομείο. Το παιδί σου φεύγει τώρα. Σε παρακαλώ, έλα μαζί μου. Δεν έχω μάνα και πατέρα. Τα περισσότερα αδέρφια μου πεθάνανε. Άλλωστε είσαι υποχρεωμένος, σου δουλεύω μέρα νύχτα εγώ εδώ. Έλα μαζί μου, να. Πήρα και τα σάβανά μου. Σε παρακαλώ, θέλω να πάω και να γυρίσω πίσω. Θα γυρίσω οπωσδήποτε πίσω. Όχι με την νεκροχώρα και με το φέρετρο, αλλά με τα ίδια πόδια μου. Και άμα γυρίσω με τα ίδια πόδια μου, θα ζητιανέψω να σου κάνω ασημένια την εικόνα σου όπως την έφτιαξα. Και έφυγα. Μεγάλη διαδικασία, κόβω πολλά βέβαια από το ιστορικό αυτό. Με πήγαν εκεί, ο διευθυντής τότε ήταν ένας Παπακοσταντίνου Άγγελος, ο οποίος ανήκε στον κύκλο της ζωής, ζωικός. Του λέει ο δεσπότης μας ο Αγαθόνικος, κύριε Γενικέ, προσέξτε τον Αρχιμανδρίτη, πείτε στους καθηγητάς να το προσέξουν, θα κλάψουν πολλά, πάρα πολλοί κόσμος, χείρες, ορφανόρφα, ανθρωπία, φυλακισμένοι, τους βοηθάει οικογένειες. Σε παρακαλώ, βοηθήστε, χαμογέλασε. Γιατί χαμογελάτε, κύριε Γενικέ?